Βρισκόμαστε σε μια φάση που το δέντρο έχει αρχίσει και βγάζει αξιανθίες. Σημαίνει ότι θα είναι σκόπιμο να του δώσουμε κάποια θρεπτικά στοιχεία και αυτό το κάνουμε με μια διαφυλική λίπανση που δίνουμε οργανικά αμινοξέα. Θα του δώσουμε βόρειο, το οποίο χρειάζεται το δέντρο προκειμένου να δέσει τον καρπό. Αυτό θα το κάνουμε διαφυλικά. Θα θρέψουμε δηλαδή το δέντρο μέσα από το φύλλωμά του. Γιατί δεν πιστεύουμε ότι θα έχουμε βροχές για να το τέτοιες που να μπορέσουμε να το θρέψουμε αποτελεσματικά μέσω του εδάφους. Και μέσω του εδάφους το βόρειο θέλει χρόνο για να δράσει, ενώ διαφυλικά θα γίνει πιο γρήγορα η δουλειά μας. Οπότε σήμερα ραντίζουμε. Αυτό λοιπόν είναι η διαφυλική λίπανση. Τρέφουμε το δέντρο μέσω του φυλλώματός του.